Λοιπόν, εξαγωγή βίδας που έσπασε μέσα. Έχουμε κάνει δύο μικρές τρύπες εδώ και εδώ με ένα τρυπανάκι 2,5. Δεν ξέρω αν τις είναι εμφανείς οι δύο τρύπες. Λοιπόν, ρίξαμε WD-40 και βγάλαμε με ένα διπλό κατσαβίδι που κόψαμε με τον τροχό και το κάναμε διχάλα. Βάλαμε στις δύο τρύπες που δημιουργήσαμε με το και ξεκινήσαμε και κάναμε πιέσαμε αριστερόστροφα. Λοιπόν, πρέπει να βρεθείς τώρα με ένα χέρι, τι να κάνεις. Μερικές φορές πρέπει να το πας δεξιόστροφα όταν σου κολλάει, γιατί πέφτει πάνω σε γρέζια τα οποία ναι δημιουργηθήκαν κατά την ώρα που δημιουργήσαμε τις δύο τρύπες. Οπότε όταν σου σκαλώνει αριστερόστροφα το πας δεξιόστροφα μισή για να ξεσκαλώσει γλυκά και το βγάζεις αριστερόστροφα. Κάτσε να το ξαναπετύχουμε, κάτι καταφέραμε. Γυρίζει. Πρέπει απλά να βάλεις σωστά το διχαλάκι στις τρύπες. Λοιπόν, αυτή ήταν μια τεράστια βίδα, η οποία στην ουσία έσπασε η προέκταση από αυτόν εδώ την κολόνα, ας πούμε, τη μεταλλική κολόνα. Εδώ λοιπόν έρχεται και γωνιάζει σε αυτά τα 4 στην offset το χαρτί μας που αυτή τη στιγμή καθόμαστε πάνω. Λοιπόν, το ένα από τα 4 λοιπόν σίδερα τα οποία συγκρατούν το χαρτί και γωνιάζουν το χαρτί μπροστά, που η βάση του είναι αυτή, αποστάτης μεταλλικός, έσπασε εκεί μέσα. Οπότε τώρα έχουμε έρθει νομίζω σε ένα σημείο που μπορούμε να το πιάσουμε με μια δυνατή τανάλια. Εδώ είμαστε. Νομίζω πως έχει χαλαρώσει τόσο που μπορεί να βγει με το χέρι. Ναι. Έλα. Έτσι λοιπόν, κάνουμε δύο μικρές τρύπες να μπορέσουμε να βάλουμε ένα κατσαβίδι που το έχουμε διαμορφώσει έτσι ώστε να βγάλουμε αυτό το σπασμένο πράγμα. Αυτό.